σήμερα στεκόμαστε δίπλα σας, στη νέα γενιά, στη γενιά που θα επηρεαστεί περισσότερο από όλους από την κλιματική κρίση. Και αν δεν πράξουμε τώρα, τα πράγματα θα είναι πολύ χειρότερα. Πρέπει να μειώσουμε τις εκπομπές διοξείδου του άνθρακα τα επόμενα 10 χρόνια. Σας χρειαζόμαστε εσάς, είσαστε πάρα πολύ σημαντικοί επειδή με τη φωνή σας μπορείτε να δείξετε στους πολιτικούς μας, στους ανθρώπους που παίρνουν τις αποφάσεις, τι πρέπει να γίνει και προπαντός πώς νιώθετε. Αν δεν προφυλάξουμε το μέλλον μας σήμερα, δεν θα το έχουμε για τις επόμενες γενιές, δεν θα το έχουμε για κανένα. Ενώ το φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής παρατηρείται τα τελευταία χρόνια, αυτή η δεκαετία σημειώθηκε ως η πιο θερμή, οπότε αν συνεχίσουμε με τέτοιους ρυθμούς, τα χειρότερα μας περιμένουν. Αν δεν κάνουμε κάτι τώρα, στο μέλλον θα πρέπει να κολυμπούμε. Θέλουμε δράσεις τώρα. Το μέλλον μας στα χέρια σας, το ποίημα στις ατζέντες σας. Το μέλλον μας στα χέρια σας, το ποίημα στις ατζέντες σας. Το μέλλον μας στα χέρια σας, το ποίημα στις